Φίλες και φίλοι, γεια σας. Σε γενικές γραμμές υπάρχει μεγάλη δυσαρέσκεια με τις κυβερνήσεις αυτού του τόπου και γενικώς από τους πολιτικούς. Αυτό βέβαια είναι η εύκολη λύση. Προσωπικά τα βλέπω λίγο διαφορετικά τα πράγματα και θεωρώ ότι το φταίξιμο είναι σε εμάς και όχι σε αυτούς. Για να καταλάβετε τι θέλω να πω, ας δούμε το πολιτικό μας σύστημα, τη δημοκρατία, λίγο διαφορετικά, γιατί πιστεύω ότι σαν λαός αντιμετωπίζουμε την έννοια κράτος, κρατικός μηχανισμός, πολιτική, λίγο λάθος. Στην ουσία ένα κράτος τι είναι? Ας το δούμε σαν μια εταιρεία. Το ελληνικό κράτος λοιπόν είναι μια εταιρεία η οποία στεγάζεται σε ένα ιδιόκτητο οικόπεδο το οποίο λέγεται Ελλάδα. Αυτή η εταιρεία έχει επωνυμία, έχει ένα λογότυπο και έχει ας πούμε 10 εκατομμύρια μετοχές, από τις οποίες όλοι έχουμε από μία. Είμαστε όλοι λοιπόν μέτοχοι. Σε εμάς ανήκει αυτή η εταιρεία. Στόχος μας λοιπόν είναι αυτή η εταιρεία να πάει καλά, να είναι κερδοφόρα και να εισπράττουμε το μέρισμα κάθε χρόνο από τη μετοχή που έχουμε. Το μέρισμα αυτό δεν είναι υποχρεωτικό να είναι μόνο χρήματα, αλλά και υπηρεσίες όπως π.χ. σύστημα υγείας, σύστημα συνταξιοδότησης, καλό βιωτικό επίπεδο, δρόμοι κτλ. Έτσι λοιπόν κάθε χρόνο, ανάλογα με το πόσα βγάζει ο καθένας μας, συμμετέχουμε στην αύξηση μετοχικού κεφαλαίου που γίνεται, ώστε η εταιρεία να έχει κεφάλαιο κίνησης και να αναπτύξει εμπορική δραστηριότητα. Βάζουμε λοιπόν όλοι λεφτά στο λογαριασμό της εταιρείας μας. Πράγματι, αυτή η εταιρεία ανέπτυξε και αναπτύσσει εμπορική δραστηριότητα με διάφορους τρόπους. Είτε φτιάχνοντας στο παρελθόν θυγατρικές, είτε εισπράττοντας ενίκιο από εμπόρους, στους οποίους παρέχει άδεια να λειτουργήσουν στο οικόπεδό της. Τους εμπόρους αυτούς η εταιρεία μας πρέπει να τους βοηθάει, γιατί αν πάψουν να λειτουργούν, θα σταματήσουμε να παίρνουμε το ενίκιο από αυτούς. Είναι σαν να έχεις ένα ακίνητο, να τον νοικιάζεις σε κάποιον και να τον βοηθάς, δηλαδή να του στέλνεις πελατεία. Όσο καλύτερα θα πηγαίνει αυτό το μαγαζί, τόσο περισσότερο ενίκιο μπορείς να του ζητήσεις. Χαζός είναι άλλωστε να αφήσει τέτοιο πόστο, αλλά και να χάσει την πελατεία που του στέλνεις εσύ. Επειδή είμαστε πολλοί και είναι αδύνατο να αποφασίζουμε όλοι μαζί τι θα κάνουμε με την εταιρεία, όπως επίσης δεν έχουμε και τις γνώσεις να κουμαντάρουμε αυτή την εταιρεία, θα απευθυνθούμε σε εταιρείες συμβούλων, οι οποίες με στελέχη τους θα αναλάβουν το οικονομικό τμήμα, το τμήμα marketing, το τμήμα πωλήσεων, το τμήμα πληροφορικής, το νομικό τμήμα κτλ. Αυτές οι εταιρείες λοιπόν έχουν διευθύνον σύμβουλο και έχουν και στελέχη. Έχουμε πει ότι κάθε 4 χρόνια θα γίνεται γενική συνέλευση μετόχων. Σε αυτή τη συνέλευση θα αποφασίζουμε ποια εταιρεία συμβούλων θα διαλέξουμε και ποιους υπαλλήλους της θα προτιμήσουμε. Έρχονται λοιπόν αυτές οι εταιρείες συμβούλων και μας παρουσιάζουν πώς σκοπεύουν να πάνε την εταιρεία μπροστά, όπως επίσης μας συστήνουν και τα στελέχη τους. Τα βιογραφικά αυτών των στελεχών τα έχουμε. Ψηφίζουμε λοιπόν και δίνουμε τη δουλειά σε μια εταιρεία. Συγχρόνως αποφασίζουμε να πληρώσουμε και κάποιες άλλες εταιρείες, οι οποίες θα ελέγχουν τη συγκεκριμένη εταιρεία να μην κάνει τραγικά λάθη και να μην εκμεταλλευτεί τη θέση της για να ρημάξει το ταμείο μας και συνεπώς την επιχείρησή μας. Πράγματι αυτές οι εταιρείες συμβούλων, την επόμενη ακριβώς της Γενικής Συνέλευσης Μετόχων, πιάνουν δουλειά. Στην πορεία όμως διαπιστώνουμε ότι αυτές οι εταιρείες δεν λειτουργούν προς όφελος της δικής μας εταιρείας, παρόλο που πληρώνονται αδρά για να κάνουν αυτή τη δουλειά, αλλά κοιτάνε πώς να επωφεληθούν εκμεταλλευόμενοι τη δική μας εταιρεία και το δικό μας κουμπαρά. Βλέπουμε λοιπόν τον υπεύθυνο marketing να πηγαίνει και να κανονίζει μια διαφημιστική καμπάνια. Αυτός ο υπεύθυνος, αντί να διαλέξει την πιο φθηνή και συμφέρουσα για την εταιρεία μας προσφορά, πηγαίνει και κανονίζει με μια διαφημιστική εταιρεία να του δώσει μια μίζα, ώστε να προτιμήσει αυτή, έστω και αν είναι η πιο ακριβή. Όταν αυτή η εταιρεία δεν κάνει σωστά τη δουλειά της, ο διευθυντής marketing δεν μπορεί να της πει τίποτα, για τον απλούστατο λόγο, διότι τα έχει πάρει. Βλέπουμε τον διευθυντή πωλήσεων να παίρνει μίζα ας πούμε από τη Mercedes, ώστε τα αυτοκίνητα των πολιτών της εταιρείας μας να είναι Mercedes. Βλέπουμε τον διευθυντή πληροφορικής να παίρνει μίζα από τη Siemens για να εξοπλίσει το τμήμα πληροφορικής της εταιρείας μας με μηχανήματα της Siemens, έστω και αν αυτά δεν είναι τα πιο κατάλληλα, έστω και αν είναι τα πιο ακριβά, μόνο και μόνο για να εισπράξει τη μίζα. Φυσικά η εταιρεία που πληρώνει τη μίζα για να μπορεί στο τέλος να έχει και κέρδος, αλλά και επειδή έχει εξασφαλισμένη τη δουλειά, λογικό είναι να χρεώνει τις υπηρεσίες ή τα προϊόντα της πιο ακριβά. Αυτά βέβαια
Τα πληρώνουμε μέσω της δικής μας εταιρείας, στην ουσία εμείς. Όλοι οι διευθυντές τμήματων κάνουν τα ίδια. Στο τμήμα τους επικρατεί ένα μπάχαλο. Κανείς δεν δουλεύει, τα έχουν γράψει όλοι στα παλιά τους τα παπούτσια και δεν ενδιαφέρεται κανένας διευθυντής να τρίξει τα δόντια στους υπαλλήλους των τμήματων. Βλέπουμε τον οικονομικό διευθυντή να ζητάει μεγαλύτερη αύξηση μετοχικού κεφαλαίου, ενώ την ίδια ώρα αφήνει τους άλλους διευθυντές να κάνουν τέτοιες αλόγιστες δαπάνες, επενδύει σε ζημιογόνα ομόλογα, αγοράζει με λεφτά της εταιρείας μας μετοχές άλλων εταιριών οι οποίες ξέρει ότι είναι έτοιμες να αρέσουν πτώχευση, δεν εισπράττει τα ενίκια από συγκεκριμένες εταιρείες, έχει ξεπουλήσει όλες τις κερδοφόρες θυγατρικές μας κτλ. Φυσικά εμείς οι μέτοχοι δεν έχουμε την οικονομική δυνατότητα να καλύψουμε την αύξηση μετοχικού κεφαλαίου που θέλει ο οικονομικός διευθυντής και τα λεφτά από τα ενίκια δεν φτάνουν. Η εταιρεία μας έχει περισσότερα έξοδα από ό,τι έσοδα και παρουσιάζει παθητικό. Κάθε οικονομική χρήση κλείνει με τον ισολογισμό στα κόκκινα. Συνεπώς ο οικονομικός διευθυντής πάει στις τράπεζες και ζητάει δάνειο. Προσοχή! Αυτό το δάνειο το χρεώνεται η εταιρεία μας. Βλέποντας λοιπόν οι μέτοχοι την κατάσταση, φυσικό είναι να είναι δυσαρεστημένοι. Τι κάνουν λοιπόν αυτές οι εταιρείες συμβούλων? Πιάνουν μερικούς μετόχους και τους διαβεβαιώνουν ότι άμα πάρουν τη δουλειά στην επόμενη Γενική Συνέλευση Μετόχων, θα τους προσλάβουν στην εταιρεία μας. Θα τους κάνουν δηλαδή δημόσιους υπάλληλους. Έτσι λοιπόν αυτοί οι μέτοχοι στη Γενική Συνέλευση Μετόχων ψηφίζουν υπέρ της εταιρείας που τους υποσχέθηκε ότι θα τους προσλάβει. Ανεξάρτητα από το αν η συγκεκριμένη εταιρεία συμβούλων τόσα χρόνια έχει καταστρέψει και κατακλέψει την εταιρεία μας. Προτιμούν δηλαδή να πάρουν ένα μισθό κάθε μήνα και ας πάει κατά διαόλου η εταιρεία μας, παρά να εισπράξουν το μέρισμα από τη μετοχή που κατέχουν. Εντάξει, αυτοί έχουν αυτή την προτίμηση. Οι υπόλοιποι μέτοχοι? Για ποιο λόγο οι υπόλοιποι μέτοχοι συνεχίζουν και ψηφίζουν τις συγκεκριμένες εταιρείες συμβούλων? Οι συγκεκριμένες εταιρείες συμβούλων έχουν αποδείξει ότι δεν μπορούν ή δεν ενδιαφέρονται να πάνε την εταιρεία μας μπροστά και να την κάνουν κερδοφόρα. Ενδιαφέρονται μόνο να εκμεταλλευτούν την εταιρεία μας για δικό τους όφελος. Υπάρχουν άλλες εταιρείες σαν τη δική μας που είναι κερδοφόρες. Τι σημαίνει αυτό για τους μετόχους? Μεγαλύτερο μέρισμα. Δηλαδή καλύτεροι δρόμοι, πιο μοντέρνα νοσοκομεία, καλύτερους γιατρούς, καλύτερα σχολεία, στήριξη σε όσους απέτυχαν και δεν έχουν πλέον πόρους για να ζήσουν, γερά επιδόματα για κάθε παιδί που κάνουν, καλύτερους μισθούς, καλύτερες συντάξεις. Γενικώς οι μέτοχοι είναι πιο πλούσιοι και έχουν καλύτερο βιωτικό επίπεδο από εμάς. Είχα ξεκινήσει να ετοιμάζω αυτό το βίντεο και τώρα έτυχε να προκηρυχθούν και εκλογές. Έσπασε το συμβόλαιο η εταιρεία συμβούλων που είχαμε. Δεν έχουμε εταιρεία συμβούλων πλέον και γίνεται έκτακτη Γενική Συνέλευση Μετόχων. Πρέπει να είμαστε όλοι εκεί. Αν είστε απογοητευμένοι και πιστεύετε ότι απέχοντας από τη Γενική Συνέλευση θα στενοχωρήσετε τις εταιρείες συμβούλων που ούτως ή άλλως δεν θα ψηφίζατε, απετάστε. Άλλωστε δεν είναι και σωστό να το κάνετε. Εάν είχατε μια εταιρεία με κάποιον άλλον και του λέγατε «Έλα αύριο να κάνουμε μια συνάντηση στα γραφεία της εταιρείας μας για να δούμε ποιον γενικό διευθυντή θα προσλάβουμε» και ο συνέτερός σας δεν ερχόταν, πώς θα το εκλαμβάνατε? Επειδή εδώ είμαστε 10 εκατομμύρια συνέτεροι και όχι 2, αλλάζει κάτι? Παιδιά, και δική σας εταιρεία είναι. Δεν μπορείτε να διαφορείτε. Φίλες και φίλοι, σκεφτείτε καλά ποια εταιρεία συμβούλων θα ψηφίσετε στην επόμενη συνέλευση. Αν είστε ευχαριστημένοι από τις εταιρείες συμβούλων που έχουμε ψηφίσει μέχρι σήμερα, ψηφίστε πάντα τις ίδιες. Αν όχι, σκεφτείτε ποια εταιρεία μπορεί να κάνει την επιχείρησή μας κερδοφόρα, ώστε επιτέλους να αρχίσουμε να εισπράττουμε κι εμείς μέρισμα. Γιατί εδώ και πάρα πολλά χρόνια οι εταιρείες συμβούλων που εμείς έχουμε επιλέξει έχουν καταστρέψει την εταιρεία μας και όχι μέρισμα δεν εισπράττουμε. Καλούμαστε να συμμετέχουμε σε όλο ένα και μεγαλύτερες αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου. Συνεπώς, πρώτα απ' όλα φταίμε εμείς και όχι οι εταιρείες συμβούλων. Αυτές φταίνε σε δεύτερη φάση. Πρώτα απ' όλα φταίμε εμείς οι μέτοχοι. Οι τράπεζες μας δίνουν δάνεια, αλλά καμία τράπεζα δεν δίνει επαόριστον δάνεια. Εάν αδυνατείς να πληρώσεις, δεν σου ξαναδίνουν δάνειο και απαιτούν την εξόφληση του ποσού που χρωστάς. Προσέξτε καλά. Η εταιρεία είναι δική μας και οι τράπεζες από τους μετόχους θα απαιτήσουν τα λεφτά, όχι από την εκάστοτε εταιρεία συμβούλων. Εμείς πληρώνουμε και εμείς θα πληρώσουμε για τα χρέη της εταιρείας μας. Κανένας άλλος.